Καλησπέρα, ονομάζομαι Διονύσης. Πρώτα ο Θεός, θα ξεκινήσω να ανεβάζω κάποια βιντεάκια με αντικείμενο την ξυλογλυπτική, η οποία δεν είναι ευρύως διαδεδομένη στην Ελλάδα, μόνο για τους επαγγελματίες φαντάζομαι και όσο παρακολουθώ για λίγους ερασιτέχνες έτσι σαν εμένα. Είναι ένα εξαιρετικό αντικείμενο, θα μας πάει μακριά γιατί δεν είναι μόνο, η ξυλογλυπτική δεν είναι μόνο για τους επαγγελματίες για να κάνουν τέμπλα και κάποια σχεδιάκια, ας πούμε, εύκολα. Είναι τεράστιο αντικείμενο. Από ένα άψυχο εντός εισαγωγικών κομμάτι ξύλο, όπως το φλαμούρι, όπως κάποιο άλλο ξύλο, οξιά, οτιδήποτε, μπορείς να δημιουργήσεις πάρα πολύ ωραία πράγματα και μαζί θα προσπαθήσουμε να εντρυφήσουμε σε αυτά εδώ. Είναι πάρα πολύ εύκολο αντικείμενο, αν μας το δείξει κάποιος. Προσωπικά εγώ, 12 χρόνια που ασχολούμαι, δεν με βοήθησε κάποιος. Είχα στείλει μηνύματα σε επαγγελματίες, ρωτούσα λεπτομέρειες από τα πιο απλά γιατί δεν είχα ιδέα. Δεν με βοήθησε κάποιος. Ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, βρέθηκα κάποιοι ξένοι, όχι Έλληνες. Και αγόρασα κάποια βιβλία, έρθα σε επαφή μαζί τους, μου είπα κάποια πράγματα, τους έστειλε κάποιες προσπάθειές μου, με διόρθωσαν κτλ. Και εξελίχθηκα λίγο, θεωρώ. Και έφτασα σήμερα να κάνω κάποια πραγματάκια, ας πούμε, τα οποία θεωρώ ότι είναι άξια η προσπάθεια. Τώρα, το πόσο καλό είναι θα το κρίνει ο καθένας. Παράδειγμα, ας πούμε, για να δούμε λίγο πού μπορεί να φτάσει αυτό το αντικείμενο. Αυτό ήταν ένα κομμάτι οξιά. Αυτό εδώ. Πάνω είναι φλαμούρι. Το φλαμούρι είναι εκπληκτικό για το σκάλισμα. Η οξιά δεν κάνει για σκάλισμα, με την έννοια ότι είναι σκληρό και πονά τα χέρια μας, ενώ έχει πολύ καλό αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά, την οξιά την έκανα στον τόρνο, γιατί έχω και ξυλότορνο, τον είχα πάρει πριν χρόνια και το έκανα σαν καπάκι. Ωραία. Και θα δούμε και πολλά άλλα πράγματα. Πρώτα ο Θεός. Είναι εκπληκτικό αντικείμενο, θα σας εξηγήσω για τα εργαλεία, θα πούμε πάρα πολλά πράγματα. Και φυσικά μπορούμε να κάνουμε και μικρά επιπλάκια για το σπίτι μας, τα οποία είναι χρηστικά. Ας πούμε, εγώ πρόσφατα έκανα για τον μπράτσο του καναπέ ένα επιπλάκι για να κουμπάνε τα παιδιά και εμείς, ας πούμε, με τη γυναίκα μου, το φαγητό, ένα καφέ, κάτι οτιδήποτε, ξέρεις. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι φθηνά, δεν χρειάζεται πολλά λεφτά για να ασχοληθεί κάτι με την ξυλογλυπτική. Ίσα-ίσα ένα από τα πιο φθηνά αντικείμενα. Τα εργαλεία, τα αραστεχνικά, γιατί εγώ έχω πάρει επαγγελματικά μέσα στα 12 χρόνια, τα πήρα σε ένα μήνα. Και κάποια άλλα εργαλεία που χρειαζόμουν, γιατί σιγά σιγά βλέπεις τι σου λείπει, καταλαβαίνεις ότι πρέπει να αγοράσεις κάποια πράγματα, είναι χρήσιμα. Με τη βοήθεια του Θεού, σιγά σιγά τα πήρα και έχω να πάρω και άλλα πράγματα. Δεν βιαζόμαστε, έχει ο Θεός. Θα δούμε τώρα πώς θα πάει, γιατί με τις καραντίνες συνεχόμενες μας βλέπω να βγαίνουμε μετά από πολύ καιρό έξω. Οτιδήποτε θέλετε να μου προτείνετε, το οποίο νομίζετε θα μας βοηθήσει, είτε σαν project, είτε σαν ένα άλλο τρόπο επεξεργασίας ή αποτελέσματος ή δουλειάς του ξύλου. Είμαι ανοιχτός σε όλα, δεν είμαι παντογνώστης και εμένα μου αρέσει να μαθαίνω πάρα πολύ, δηλαδή όποιος μου προτείνει πράγματα τον ακούω πλέον, γιατί έτσι εξελίσσεσαι, άμα είσαι μόνο με ανοιχτά τα μάτια, άμα δεν θες να ακούσεις δεν πας μπροστά. Και οτιδήποτε απορία, γιατί και εγώ θεωρούσα ότι έχω χαζές απορίες και λέω σε ποιον να την πω τώρα, θα με κοροϊδεύει. Μπορείτε να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε, οτιδήποτε θέλετε, δεν υπάρχει χαζή ερώτηση, υπάρχει χαζή απάντηση, μου είχε πει ένας πολύ σοφός άνθρωπος, καλή του ώρα και που είναι. Λοιπόν, οπότε οτιδήποτε, όσο αρχάριος και να είστε, γιατί προχωρημένος φυσικά δεν χρειάζεται να ρωτήσει κάτι, δεν θα κολλήσει κανείς να με ρωτήσει οτιδήποτε ώρα και να είναι. Εγώ απαντάω ούτως ή άλλως μέρα νύχτα, δεν έχουμε ύπνο. Είναι τα ωράρια μας τέτοια. Και θα το προχωρήσουμε το θέμα μαζί. Είναι εκπληκτικό αντικείμενο, παιδιά. Θα πάθετε πλάκα και εγώ το έχω αγαπήσει. Είναι δηλαδή απίστευτο. Από ένα κομμάτι ξύλο φτάνει να βλέπει ένα αποτέλεσμα το οποίο είτε σε δικαιώνει είτε όχι. Γιατί ω αρχάριο και εγώ έχω κάνει κάτι βλακίες, άμα τι βλέπατε, που νόμιζα ότι είναι και ωραίες. Σε έδεχνα και στου άλλου. Και καμάρωνα κιόλα. Και τώρα που τα βλέπω, λέω
Είναι για, ας πούμε, για τη φωτιά, δεν είναι για να το δείξει κάπου αυτό, είναι για να το κρύβεις. Τέλος πάντων, ήταν ένα εισαγωγικό βίντεο λίγο έτσι να με γνωρίσετε. Το εργαστήριο τώρα το έχω σε... είναι υποκατασκευή ακόμα, θέλω λίγο να σοβατίσω και να το βάψω, γιατί το μέρος ήταν παρατημένο και από το καλοκαίρι παιδεύομαι όσο έχω ελεύθερο χρόνο. Σε λίγο καιρό τελειώνω, αλλά αυτό δεν μας σταματάει εμάς. Θα το τελειώσω τώρα πρώτα Θεός και θα σας δείξω αναλυτικά κάποια πράγματα που έχω εδώ πέρα, που δεν χρειάζεται να πάρετε κι εσείς, δεν είστε, εντάξει, δεν χρειάζεται, πρέπει να έχεις χώρο για να τα βάλεις αυτά. Είναι λίγο όπως ο τόρνος, ο οποίος είναι 1,5-2 μέτρα, δεν έχει νόημα να τον πάρετε, πού το βάλετε, άμα δεν έχεις χώρο. Αλλά μπορούμε να... υπάρχουν και εναλλακτικές λύσεις για πιο μικρά τορνάκια, υπάρχουν πολλές λύσεις, θα τα συζητήσουμε. Ήθελα μόνο να γνωριστούμε λίγο, να με δείτε και οτιδήποτε θέλετε να μου προτείνετε για τη συνέχεια, να το βάλουμε έτσι σε μια λίστα να έχουμε να ασχολούμαστε. Όποτε θέλετε. Αυτά.